Εσένα όμως σου άρεσε ένα κομμάτι από αυτό, δηλαδή ότι ξαφνικά σε παίρνανε από όλες τις εκπομπές, από όλα τα κανάλια, έκανες φωτογραφίες σε περιοδικά, πήγες σε εκπομπές στην Κύπρο, σε εκπομπές στην Αλβανία. Σου άρεσε ένα κομμάτι από αυτό? Κάπου όταν όλα τα φώτα της δημοσιότητας πέφτουν απάνω σου, τρελαίνεσαι. Νόμιζα ότι βγαίνοντας έξω και δημοσιοποιώντας το πρόβλημά μου, θα με συμπονέσουν, θα με λυπηθούν, θα επιτύχω το σκοπό μου. Ο σκοπός ήταν τότε να επιστρέψει ο σύζυγος. Όχι γιατί τον αγαπούσα, ότι ήταν one night stand αυτός ο γάμος, διότι χρησιμοποιήθηκα. Και δεν μπορώ να δεκτώ το γεγονός ότι χρησιμοποιήθηκα. Ότι έγινε γάμος μόνο για οικονομικά συμφέροντα. Μεγάλο ψέμα. Εγώ δεν έχω καμία σχέση με τέτοιες περιπτώσεις. Mm-hmm. Ποτέ. Ήταν λάθος όλο αυτό, διότι αν δεν είχα παιδί, δεν θα ήταν κακό να παντρευτώ. Αλλά με ένα παιδί. Γιατί παντρεύτηκα ένα άλλο παιδί. Ο γιος μου ήταν 17 και ο Φράν 26. Τι πήγα και έκανα στα 56. Πότε ήρθε η στιγμή που είπες ότι εδώ έχει γίνει ένα λάθος? Όταν μου πήρε ένα πολύ σεβαστό ποσό χρημάτων και έφυγε. Όταν άρχισα να υποθηκεύω ακίνητη περιουσία, διαμερίσματα από την πολυκατοικία μου, καταστήματα. Όταν άρχισα από το ζενίθ που έλεγα να κατεβαίνω σιγά σιγά. Και όταν είδα ότι έφυγε και δεν με λυπήθηκε καθόλου. Δηλαδή εγώ στη θέση του, ξέρεις, θα έκανα, θα έλεγα. Μπορείς να με βοηθήσεις να ανοίξω μια επιχείρηση, μπορείς να με βοηθήσεις να πάρω ένα διαμέρισμα. Όχι όμως να παντρευτούμε, να κάνουμε απλή παρέα και μόνο. Και δεν το έκανα αυτό. Τι ξέρω πως ζει καλά, αυτό έχει κάνει πω, οικογένεια, έχετε... ναι. Έχει πάρει μια υπέροχη μικρή κοπέλα, μικρότερη του, έχει κάνει 3 παιδάκια, έχει κάνει ένα κατάστημα με αλουμίνια και κάνει κατασκευές και είναι πάρα πολύ καλά. Και εσείς το έχετε επικοινωνία? Καμία απολύτως, αλλά έχω μπει στο Facebook με άλλο όνομα. Α, κάνεις και τέτοια. Ναι, και βλέπω τα πάντα. Βλέπω τα παιδιά, βλέπω εκείνος έκανε αποδοχή γιατί έβαλα κοπέλα ωραιοτάτη. Α, ναι, σου λέει. Είσαι κατάσκοπος. Κατάσκοπος, ρουλίτσα. Γι' αυτό το θέλω!